Ακολουθεί το νοσοκομείο, όπου υπηρέτησε το στρατό και γιατρέψε όλους τους σπουδαίους Έλληνες. Προσφάτησε γενναία και νίκησε και κατατρόπωσε τον εχθρό. Οι Τούρκοι, παρόλο που ήταν περισσότεροι, νίκησαν οι Έλληνες. Ακολουθεί ο πρώτος παιδικός σταθμός με 6 μωράκια και τη δασκάλα, που σε λίγο όταν μεγαλώσουνε θα σταθούν γενναία και θα πολεμήσουν σαν αυτούς που πολέμησαν το 21. Και είναι απόγονοι από αυτούς που πολέμησαν το 21. Ακολουθεί το πρώτο δημοτικό σχολείο Τρικάλων, Πρεμβιλούπολης, όπου έχει ευγενικά παιδιά, είναι με αξιόπτιμους δασκάλους και οι πρόγονοι τους υπηρέτησαν στο πόλεμο και όταν μεγαλώσουν θα γίνουν φαντάροι σαν τους γονείς τους. Συνεχίζουμε με τον στρατό, αξιωματικοί που πολέμησαν και θα πολεμάνε συνέχεια γενναία για την πατρίδα. Προχωράει τώρα ο αρχηγός Τζον. Συνεχίζουμε με το τάγμα. Αυτοί όπου πολέμησαν σκληρά για να ελευθερώσουν την πατρίδα και ακόμα πολεμάνε. Δεν θα τους εμποδίσει τίποτα για να διοικήσουν και να κατακτήσουν τη δόξα. Συνεχίζουμε με το στρατό των κοριτσιών. Συνεχίζουμε με το γυναικείο στρατό, όπου υπηρέτησαν γιαγιάδες και όλες αυτές τις γυναίκες. Έχουμε και τραυματίες πολέμου χωρίς χέρια όπως βλέπετε, αλλά συνεχίζουν να πολεμάνε και να υποστηρίζουν το στρατό. Συνεχίζουμε με το στρατό που πίσω από το τυράκι έχει φυσικά το άλλο με της ελευθερίας. Διάφορα κανόνια και διάφορα πράγματα. Υπάρχουν πάρα πολλά. Συνεχίζουν να προχωράνε ενώ βρέχει. Η αεροπορία εδώ βλέπουμε τα οχήματα που υπηρέτησαν γενναία και μπόρεσαν σε άσχημες καταστάσεις να προχωρήσουν και να κατατροπώσουν τον εχθρό. Εδώ βλέπουμε τα ατρόμητα F-16. Είναι εγκοβιστικά. Εδώ βλέπουμε. Συνεχίζουμε με την επόμενη φάλαγα στρατού. Προχωράνε. Γυρνάμε και στην δεύτερη φάλαγα κοριτσιών. Υπάρχουν αρκετά ακόμα να δούμε. Εδώ που χιονίζει, βρέχει, ο στρατός μας και ακόμα και τα παιδιά συνεχίζουν την παρέλαση γενναία χωρίς να σταματάνε. Συνεχίζουν και δεν κάνουν τίποτα παρά μόνο να βλέπουν και να κάνουν τα πάντα. Κοιτάξτε τι ωραία θέση που έχουνε. Κανένας δεν είναι αλλιώς. Είναι σαν να είναι όλοι ένας. Ειδικά στον στρατό είναι σαν να είναι ο ένας κλόνος του άλλου. Ο ένας ακριβώς δίπλα στον άλλο. Στην ίδια μεριά το όπλο όλοι. Σαν να είναι ένας συμπαγμένος και δίπλα του κανείς. Όπως στη συνήθεια του πολέμου. Σαν τη μάχη
μπορεί να μην πάνε έτσι στη μάχη, αλλά έτσι όπως προχωράνε τιμούνε την πατρίδα μας, την Πλεϊμομπιλούπολη, και φοβίζουνε τους εχθρούς που θέλουν να την κατακτήσουν. Ακόμα και τα παιδιά κάνουν σαν τους στρατιώτες. Κοιτάξτε τα μικρά πόσο επιφορτημένοι είναι. Μπορεί να είναι λίγο στραβά, αλλά και όμως συνεχίζουνε. Το δημοτικό με τις γυμνάστριές τους και φυσικά το νοσοκομείο που υπηρέτησε και έκανε όλη την πιο πολλή δουλειά. Έδωσε ό,τι είχε και ό,τι δεν είχε, και όμως το κατάφερε. Τώρα πάμε στους τραυματίες πολέμου. Παρακολουθήστε εδώ θέαμα. Εκεί είναι όλα τα πράγματα. Εδώ βρίσκεται όλη η αλήθεια μέσα σε αυτή την παρέλαση. Και τώρα θα δούμε τους τραυματίες που προσπάθησαν και νίκησαν. Μες στο αμάξι τραυματίες με κομμένο χέρι και στρατιώτισσες που πολέμησαν γενναία το 40 και υμνούνε αυτούς που πολέμησαν και το 21. Γιατί αυτοί είναι οι Πλεϊμομπιλίτες. Αυτοί προσπάθησαν και αυτοί νίκησαν. Και μένουνε στο θρύλο και στην ιστορία της ζωής μας μέχρι του χρόνου στις επόμενες παρελάσεις, συνεχίζοντας το πρωτόκολλο και υπηρετώντας αυτό που πολέμησαν για την πατρίδα μας. Συνεχίζουνε όχι μόνο αυτοί, όχι μόνο το 21, αλλά και πιο παλά εναντίον τους Πέρσες, εναντίον τους Τρώες, εναντίον όλους που μας επιτέθηκαν. Συνεχίζαμε και αντιστεκόμασταν στους Πέρσες, αντισταθήκαν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες και κατάφεραν να σώσουν την πατρίδα. Και όπως το σπαθί του Λεωνίδα που έσπασε στις Θερμοπύλες, και το 21 το σπαθί του Διάκου έσπασε στην Αδαμάνα. Μπορεί να πέθαναν πολλοί ήρωες, αλλά όμως οι άλλοι τα κατάφεραν.